Καλησπέρα, καλησπέρα, καλημέρα. Όποτε βλέπεις αυτό το βίντεο είναι για σένα, κάνε εγγραφή στο κανάλι, πάτησε το κουδουνάκι στο σημείο που λέει για όλες τις ειδοποιήσεις. Ακολούθησέ με στο Instagram τα Romania κάτω παύλα Destiny για κάρτα και συμβουλή μέρας, στο Facebook τα Romania Destiny, στη σελίδα με το ίδιο όνομα, στο TikTok με το ίδιο όνομα. Το Τα Romania Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 κάνουμε ένα περίπου 2ωρο live παρέα. Ενώ σε αυτό το κανάλι κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή ανεβαίνει ένα βίντεο για σένα στις 9 η ώρα το βράδυ και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω το 18 για να το δεις. Γίνεται καθαρά για ψυχαγωγικούς λόγους. Κάτι άλλο που θέλω να σου πω είναι ότι εσύ που γράφεις σχόλια, σχολιάζεις. Σε ευχαριστώ αρχικά γι' αυτό και κατά δεύτερον υπάρχει αυτό το καινούριο για εμάς, για να ανεβαίνουν τα βίντεο, να προωθούνται περισσότερο. Όταν θα κάνεις ένα σχολιασμό, αν κάνεις λίγο έτσι αριστερά, θα δεις ότι γράφει τη λέξη hype, πάτα πάνω εκεί για να πάρει κάποιους βαθμούς το βίντεο και να το ανεβάσουμε, όπως είπαμε, περισσότερο σε περισσότερο κόσμο. Σε ευχαριστώ θερμά και γι' αυτό που το κάνεις και στα δύο τα κανάλια. Γίνεται μόνο σε σχολιασμό και το έχεις μια φορά την εβδομάδα να το κάνεις σε ένα βίντεο, 3 φορές νομίζω, σε 3 βίντεο, αλλά μία φορά. Έτσι, μετά την άλλη εβδομάδα, πρέπει να περάσει μία εβδομάδα. Λοιπόν, πάμε να δούμε εμείς σήμερα ποιο είναι το θέμα μας. Εκρηκτικά γεγονότα συμβαίνουν αυτό το χρονικό διάστημα. Έχουμε πανσελήνους, έχουμε νέα σελήνη σε λίγο καιρό, στις 23. Έχουμε τις εκλήψεις, γίνεται ένα μπάχαλο δηλαδή. Αναδρομές, γυρίζει ο ορθόδρομος νομίζω ο Ερμής, όπως θα γυρίσει και ο Ποσειδώνας με τον Πλούτονα, με τον Κρόνο στους Ιχθύς, τις αρχές του μήνα. Και εδώ μας βγαίνει μια ωραιότατη βασίλισσα των Ράδων. Καλά κάνει και βγαίνει γιατί είναι ο γενέθλιος μήνας της, δηλαδή είναι λιονταρή να έχει βασίλισσα Ράδων, πιάνει και τα λιοντάρια. Είναι κρυός βέβαια στην ενέργειά της, αλλά έχει όλα τα ζώδια της φωτιάς. Όλες οι βασίλισσες της, όλα τα κορίτσια της φωτιάς, κρυός, λέων, τοξότης. Λοιπόν, έχουμε μια ενέργεια πολύ ισχυρή σε ό,τι αφορά τα κορίτσια, πολύ πάθος, αγάπη με τον εαυτό της. Λίγο θα δεις τώρα ότι ίσως είναι και το καλοκαίρι, δεν ξέρω τι γίνεται, κάπως ξεσηκώνεσαι, κάπως παθιάζεσαι, αλλά όσο αφορά το δικό σου εαυτό και όσο αφορά τις αποφάσεις σου. Αποφασισμένη όσο ποτέ λοιπόν, θέλεις να κάνεις κάποια όνειρά σου πραγματικότητα, γιατί όχι. Θα προσέχεις τα φιλικά πρόσωπα γύρω σου. Γύρω της αυτή η βασίλισσα μαζεύει κόσμο, οπότε θα πρέπει να έχεις λίγο το νου σου γιατί σου απομυζούν ενέργεια και δεν ξέρω εάν αξίζουν όλοι αυτοί, αξίζουν τώρα είναι μια λέξη λίγο άσχημη. Τέλος πάντων για αυτή φιλία να αξίζουν, όχι κάτι άλλο, ο καθένας αξίζει αυτό που αξίζει και ο καθένας αξίζει τα καλύτερα, αλλά ο συνδυασμός μερικές φορές των ανθρώπων φέρνει καταστροφικά αποτελέσματα ή καταπληκτικά αποτελέσματα. Καινούρια άτομα πλησιάζουν, ανεβαίνεις, ανωδικότητα, χαρισματικότητα, τι να πω τώρα, δημιουργία, κάτι καινούριο σκέφτεσαι να κάνεις ίσως στα επαγγελματικά σου και αυτό είναι μια χαρά. Το καλό που βγαίνει σε όλο το άνοιγμα μέχρι τώρα ξεκίνησε φυσικά, βγαίνει η χαρά, ο ενθουσιασμός, το πάθος. Και, ξαναλέω, η εμπιστοσύνη προς τον εαυτό σου. Πολύ ωραία ενέργεια μου βγάζεις. Είπαμε η φωτιά την έχει αυτή την ενέργεια, άντε και η δικαίωση έρχεται σε ό,τι αφορά το παρελθόν. Βέβαια, αχ δεν προλαβαίνω να πω καλά λόγια, μου το χαλάς. Αλλά δεν πειράζει, θα το διορθώσουμε. 5 ράβδι κέντρο. Θα δώσεις μάχες, γι' αυτούς είπα, πρόσεχε λίγο τα φιλικά πρόσωπα. Θα δώσεις κάποια μάχη, γιατί θα σου βάζουν πρόσωπα δυσκολίες σε αυτά που ετοιμάζεσαι να κάνεις, μπορεί να είναι και πρόσωπα του πολύ κοντινού σου περιβάλλοντος. Συνήθως αυτοί μας τα βάζουν βέβαια τα εμπόδια, αλλά τέλος πάντων. Εμπόδια λοιπόν και δυσκολίες μέσα από ανταγωνιστικότητα και επιθετικότητα. Εσένα τώρα συγκρούεται το εγώ σου μέσα σου, γιατί λες όχι, θέλω να πετύχω. Είτε πάτε να μου κλέψετε τις ιδέες, είτε πάτε να μου κλέψετε τον σύντροφο, είτε πρέπει να μου κλέψετε τη δικαίωση, ό,τι και να πάτε και να μου κάνετε, εγώ θα δικαιωθώ, γιατί παλεύω και δεν φοβάμαι τίποτα. Και όσο αφορά τον κλέφτη, δηλαδή κάποιον που μπαινοβγαίνει στη ζωή μου, λες εσύ, και με έχει προδώσει και αντί να πάρει το μέρος μου, πήγε με τις αλεπούδες και όλα αυτά, ας κάνει ό,τι θέλει, γιατί
όσο αυτός προσπαθεί να ξεφεύγει, τόσο θα δυναμώνω εγώ. Και εγώ το λες πολύ σοβαρά, ότι εγώ θα δικαιωθώ πάση θυσία γιατί έχω το δίκιο με το μέρος μου, ό,τι και να κάνουν αυτοί. Από την άλλη, το άλλο άτομο που μας ενδιαφέρει, με τα 7 ξύφη εδώ, πρέπει να πάρει κάποιες αποφάσεις, γιατί όσο προσπαθεί να ξεφεύγει από τη μία πλευρά, όσο προσπαθεί να ξεφεύγει από την άλλη πλευρά, κάποια στιγμή πρέπει να αντιμετωπίσει την κατάσταση. Δεν γίνεται συνέχεια να πιστεύει ότι μπορεί να κρυφτεί, δεν γίνεται αυτό. Μας λέει λοιπόν ότι εσύ δυναμώνεις μέχρι τώρα το άνοιγμα, το άλλο πρόσωπο δεν ξέρει πώς να φύγει από την Αλεπού. Βέβαια εδώ δες το τρίγωνο των Βερμούδων εδώ. Προσπαθεί να φύγει, η αλήθεια είναι, αυτή βάζει κάτι τρικλοποδιές, έχει ένα σπαθί αυτή που πολεμάει, αλλά τώρα πια όπως βλέπεις πολεμάει άδικα αυτή. Μπορεί να νίκησε κάποια στιγμή, να σε έβαλε πολλά εμπόδια εσένα, αλλά τώρα έχει ένα σπαθί που, τι να σου πω, είναι πεσμένο στο πάτωμα, δεν έχει άλλες δυνάμεις αυτή. Γιατί δυναμώνεις εσύ? Πολύ απλά. Είναι το κλειδί, το λέω, φωνάζω. Ντουντούκες έχω πάρει και φωνάζω. Το κλειδί είναι η δύναμή σου, τίποτα άλλο. Και η δύναμή σου τι είναι, είπαμε, η καλοσύνη σου. Γιατί ρε Μαρία, εγώ είμαι συνέχεια καλή, δεν ήμουν ποτέ κακή. Ήσουνα. Δεν πρόσεξες εδώ, κάτι έγινε για να μπει η Αλεπού, κάτι δεν πρόσεξες. Αυτή λοιπόν τώρα είναι λίγα τα ψωμάκια της αυτής της κυρίας, αυτός ανοίγει πόρτα εδώ, με το μυαλό του νόμιζε ότι ήταν κλειστή, αλλά τέλος πάντων τώρα τη βλέπει ανοιχτή και φεύγει. Για πάμε να δούμε τι άλλο μας λέει εδώ. Φεύγει, αν βαφτεί σε σένα, πού θα πάει, τι θα κάνει τέλος πάντων. Όπα, και γίνεται τώρα 8ος μήνας, πολύ γρήγορα πράγματα, εξελίξεις, άγχος, έχει ένα άγχος αυτός ή αυτή που μας ενδιαφέρει. Μιλάμε, ενθουσιάζεται, κάνει αλλαγές, θέλει να κάνει αλλαγές. Γιατί λέει ότι θέλει να επικοινωνήσει μαζί σου. Αυτό μας το λέει 6 χρόνια τώρα, εδώ στην παρέα μας, αλλά κάθε περίπτωση είπαμε είναι διαφορετική, έτσι. Θέλει να επικοινωνήσει λοιπόν μαζί σου και ενθουσιάζεται με την ιδέα. Για πάμε να δούμε, θα το κάνει, καλά το λέει. Το προσπαθεί. Και επίσης συνεργάζεται τώρα, εδώ ζητάει την συνεργασία, ζητάει βοήθεια με κάποιον άλλον, να κάνει μια ομαδική δουλειά απέναντι σε εσένα, δηλαδή να οργανωθεί εδώ το έγκλημα που λέμε για να έρθει ή να επικοινωνήσει με κάποιον τρόπο. Ζητάει λοιπόν βοήθεια και την παίρνει τη βοήθεια, άρα τώρα είναι άτομο από εσένα, άτομο από αυτόν, είναι άτομο που θα βοηθήσει στην εκπλήρωση του ονείρου του. Για να δούμε. Ωπα, Παναγία μου, ναι, δεν μπορεί να σε πλησιάσει μόνος του γιατί σε έχει προδώσει απίστευτα. Δεν έχει το θάρρος, λογικό. 10 ξύφη. Κοίταξε, δεν μπορεί να σε ξαναπροδώσει. Αυτό κράτα το ως πληροφορίες στο πίσω μέρος του μυαλού σου. Από την άλλη, επειδή είχες καταρρεύσει εσύ και το ξέρει αυτός, δηλαδή αυτό το άτομο, τώρα θέλει να, πώς να σου το πω, θέλει να προσπαθήσει να σου αποδείξει ότι θα είναι πιο προσεκτικό αυτό το άτομο, δεν θέλει να αποτύχει αυτή τη φορά η επανασύνδεσή σας, δεν θέλει να αποτύχει και πέρασε, λέει, πάρα πολύ μεγάλη κρίση αυτό το χρονικό διάστημα. Με τον υπότι πεντάκτηνον είπαμε, άρχισε λίγο, πάει τσούκου, λόγω του φόβου, έτσι, είπαμε ότι αυτός ο υπότης είναι και λίγο φοβισμένος υπότης. Με την έννοια φοβισμένος. Ρε παιδί μου, επειδή στο παρελθόν είχες βασιστεί πάνω του, σε αυτόν τον υπότη, εντάξει, με τα 10 ξέφη, προφανώς αυτό που βασίστηκες να κάνει δεν έγινε. Και τώρα δείχνει ότι δεν ήταν αφοσιωμένος κοντά σου για σένα. Ο υπότης των πεντάκτηνων είναι στο ζώδιο Παρθένος. Ο Παρθένος σου έχω πει στο παρελθόν ότι είναι από τους πιο άπιστους και τους πιο περίεργους υπότες όταν είναι ανώριμος. Και είναι ό,τι κακό, ό,τι πιο χειρότερο υπάρχει σε σύντροφο εάν δεν έχει ωριμότητα. Δηλαδή κοιτάζει μόνο τα λεφτά, έχει έπαρση, πιστεύει ότι μπορεί να τα κάνει όλα αυτό το άτομο, δεν δέχεται καμία σύμβουλη, είναι ένα άτομο, έχει εθισμούς στο χρήμα πάνω απ' όλα και στην καλοπέρασή του, δηλαδή
είναι μια δύσκολη κατάσταση. Ίσως και σε τζόγο, σε εύκολο χρήμα, σε γυναίκες ή να βγάλει λεφτά μέσα από γυναίκες. Έχει τέτοια πράγματα αυτός ο υπότης. Εάν, ξαναλέω, είναι ανώριμος, αλλά αν είναι ώριμος, έχει οριμάσει και ξέρει που πάει, ξέρει τι θέλει, είναι από τους καλύτερους συντρόφους. Έτσι λοιπόν αυτό που κοιτάζει είναι ότι πόσο έχει προδώσει. Είναι που εσύ τα έκανες όλα πάνω σου, δηλαδή εσύ τακτοποίησες τη ζωή σας ή τη ζωή σου. Και θέλει να έρθει και τώρα πραγματικά μας λέει για κίνηση. Ήταν σταματημένος, αλλά τώρα με το άρμα θέλει να κάνει την κίνηση να έρθει κοντά σου και μάλιστα αυτό που μας βγάζει εδώ είναι ότι είχε πώς το λένε, είχε να παλέψει μέσα του με πολλά πράγματα και όπως σου έλεγα πριν, το άρμα ανήκει στο ζώδιο του καρκίνου και ξέρεις, ο καρκίνος έχει πολλές ιδιαιτερότητες στο ζώδιο. Δηλαδή, μπορεί μέσα σε 5 λεπτά να αλλάξει τελείως συμπεριφορά και ανάλογα προς τα ποια πλευρά θα πάει, ανάλογα και από εκείνη τη φορά θα παίξει το συναίσθημά του, γιατί είναι πραγματικά το συναίσθημα έχει να κάνει και με το μυαλό του. Έλα όμως που το μυαλό του, τι συμβαίνει τώρα. Άμα το μυαλό του βάλει κάποιο σενάριο κακό, θα ακολουθήσει αυτό το σενάριο. Δεν μπορεί να βρει λογική εκείνη τη στιγμή. Κατάλαβες. Δεν έχει τον έλεγχο, χάνει τον έλεγχο αυτό το άτομο. Έχανε τον έλεγχο και τον έλεγχο μπορεί να τον έχανε, τον έλεγχο από τα πάντα. Το μυαλό του επηρεάζει πολύ το διαβολάκι, αν θυμάσαι. Τώρα, τέλος πάντων, το θέμα είναι ότι αυτός ο άνθρωπος στο υποσυνείδητό του έχει βάλει ότι θέλει να έρθει. Πιστεύει τώρα πια ότι πατάει τα πόδια του γερά στη γη και επίσης μας λέει ότι έχει οραματιστεί, έχει ονειρευτεί, έχει μπει στη φάση του ερημίτη, έψαξε, βρήκε τι θέλει και το θέμα είναι ότι τώρα θέλει να εκφράσει τα συναισθήματά του, αλλά θέλει να σου πει όλη την αλήθεια. Αυτό είναι πολύ σημαντικό. Και να σου πει ότι έχετε τη δύναμη να καταφέρετε πολλά πράγματα και το θέμα είναι ότι εάν μπλέχτηκαν άλλα άτομα, δείχνει να αποκολλάται από αυτά τα άτομα και επειδή άρχισε να κοντρολάρει τώρα πια το συναίσθημά του, αποκολλάται λοιπόν από άλλα άτομα και έρχεται σε σένα και το μυστικό εδώ είναι ότι δεν αντέχει την κρίνια αυτός, καταλαβες. Άρα λοιπόν έρχεται με μία, όχι έπαρση ακριβώς, αλλά έρχεται με τον αέρα της νίκης γιατί πιστεύει ότι θα τα καταφέρετε και ό,τι και να του κάνουν σαν αντιπερισπασμό, θα το καταφέρει, δηλαδή θα το ξεπεράσει. Θυμήσου την Αλεπού που ήταν μες στα πόδια. Η Αλεπού είπαμε ότι έχει ακόμα ένα σπαθί, αλλά δεν έχει δυνάμεις. Και άρα κάθε φορά που θα πάει να κάνει κάτι Αλεπού, δεν θα μπορεί να καταφέρει τίποτα, γιατί πλέον αυτοί οι δύο οι άνθρωποι έχουν αντιθέσεις μεταξύ τους. Άρα λοιπόν τώρα έρχεται να κινηθεί προς τα εσένα. Ποιο είναι το θέμα τώρα. Αυτός ο άνθρωπος θα σου ζητήσει να μετακομίσετε, να μετακινηθείτε. Επίσης λέει ότι αυτή η μετακόμιση έχει να κάνει γιατί αν θυμάσαι αρκετές φορές σου έχω πει στο παρελθόν ότι καταλαβαίνει ότι σε αυτό το σπίτι που ήσασταν, που συναντιόσασταν, τέλος πάντων, εκεί δεν μπορείτε να ξαναείστε. Επίσης λέει ότι όταν ήταν σε έναν χώρο στο παρελθόν που ήσασταν, έβγαινε αυτός ο άνθρωπος εκτός ελέγχου. Είχε, ξαναλέω, μία μεγαλομανία. Μπορεί να μένατε σε ένα φτωχικό σπίτι και να ήθελε να ένιωθε πολύ αρνητικότητα μέσα σε αυτό, ή να μένατε σε ένα σπίτι που δεν ήταν δικό του και να ένιωθε περίεργα, να ήταν δικό σας και να ένιωθε σαν σόγαμπρος, ας πούμε, και να μην είχε καλή ενέργεια. Τώρα, θέλει λοιπόν να έρθει με αυτοπεποίθηση
και λέει ότι έχετε τις δυνατότητες και θα κάνει προσπάθεια με κάθε κόστος να κερδίσει αυτή την ιστορία. Απλά είχαμε τον υπότη των πεντάκτηνων και το άρμα σε αρνητικότητα στο παρελθόν και αυτό μας έφερε καθυστερήσεις. Ήταν η αλαζονία αυτού του ανθρώπου, ήταν το κλειδί το οποίο ήταν το άσχημο κομμάτι και δεν είχε στόχους, δεν είχε καθόλου στόχους αυτός ο άνθρωπος στο παρελθόν. Τώρα λοιπόν με αυτόν τον τρόπο τι σου είπα, περνάει απέναντι, φεύγει λοιπόν από τον υπότη των πεντάκτηνων της αρνητικής ενέργειας και πάει στο άρμα που θέλει να κάνει τις κινήσεις για να πετύχει η σχέση σας. Για πάμε να δούμε λοιπόν τι βγαίνει παραπέρα με τη βασίλισσα του νερού, βέβαια ποια θα έβγαινε. Η βασίλισσα του νερού λοιπόν μας λέει εδώ ότι αυτή η γυναίκα είπαμε άπειρες φορές ότι έχει πρόβλημα στο εξής. Θυσιάζεται πάρα πολύ εύκολα και το θέμα είναι ότι έτσι πως θυσιάζεται δεν μπορεί να βρει λύσεις γιατί πώς το λένε, όταν την πιάνει η θυσία, τι κάνει, κλείνεται στον εαυτό της, παθαίνει ανασφάλεια και δεν μπορεί να βρει λύσεις. Καταλαβες. Οπότε τι γίνεται, επειδή δεν μπορεί να βρει λύσεις, την πιάνει, πώς το λένε, την πιάνει και τάση φυγής. Την πιάνει λοιπόν η τάση φυγής και τι γίνεται. Ήτανε για πολύ καιρό παθητικό άτομο, δηλαδή είχες μια παθητική στάση. Και όταν είχες τα 10 ξύφη επάνω σου δεν μπορούσες να το διαχειριστείς. Εδώ λοιπόν τι έπαθες, δεν μπορούσες να αναπτυχθείς και όταν δεν μπορεί να αναπτυχθεί αυτή η βασίλισσα γιατί την υποτιμούν, γιατί κάτι τέτοιο έχει γίνει εδώ, δείχνει ότι το άτομο που είχες απέναντί σου ήταν πάρα πολύ χειριστικό. Τι γίνεται τώρα. Εδώ δείχνει επίσης ότι εδώ δείχνει μία σχέση και ιδίου φύλου αρχικά επίσης. Εντάξει, για κάποιους που μπορεί να τον ενδιαφέρει. Το θέμα μας ποιο είναι, ότι εσύ έπρεπε να οριμάσεις, έχεις πολύ θηλυκή ενέργεια έντονη που αυτόν τον άνθρωπο τον ενοχλούσε αυτή η ενέργεια, η θηλυκή που είχες, εντάξει. Επίσης μου λες ότι δεν μπορούσες κάθε φορά που ένιωθες να πλησιάζεται, όταν πλησιάζε η σχέση σας να είναι ρομαντική και να έχει τα συναισθήματα, ξέρεις, αυτά τα πολύ έντονα, κάτι γινότανε μετά. Δηλαδή, αν ήσασταν μια μέρα καλά, κάπως γινότανε και χαλούσε αυτό με περίεργο τρόπο. Το θέμα μας είναι ότι αυτός επίσης δείχνει ότι σε ζήλευε και πάρα πολύ και επίσης κάτι άλλο γιατί μπορεί να είχες επιτυχίες στα επαγγελματικά σου, γιατί με ό,τι ασχοληθεί αυτή η βασίλισσα τα καταφέρνει περίφημα. Επίσης κάτι άλλο, μπορεί να σχολιώσουν πολύ με το να βοηθάς τον κόσμο, του συγγενείς σου, τον κόσμο τέλος πάντων και να μην έχεις χρόνο για αυτόν, να μας λέει επίσης. Κάτι άλλο εδώ που είναι άσχημο για σένα και ήταν το κλειδί σου που έκανες λάθη, λόγω ότι είχες συναισθηματική ανικανότητα χωρίς να σε προσβάλλω αυτή τη στιγμή, με καλή έννοια το λέω, είχες ρε παιδί μου αυτό που λέμε ανασφάλεια, τι είχες πάθει, είχες γίνει πολύ πιεστική απέναντι σε αυτόν τον άνθρωπο και πιεστική για να τον προστατεύσεις, γιατί όταν σε πιάνει αυτό σε πιάνει και να γίνεσαι και υπερπροστατευτική. Η ανασφάλεια σου βγάζει και ένα τέτοιο, ίσως και στο παιδί σου ακόμα. Το θέμα ποιο είναι, ότι το ζήτημα είναι ότι έπρεπε να προστατεύσεις, ξαναλέω, όλο τον κόσμο, αυτό σε εξουθέωσε, άρα αυτό το άτομο σε βρήκε χαλαρή, γιατί αρχικά είσαι πανέξυπνη, αλλά όταν σου συμβαίνει αυτό το πράγμα είχες μπλοκάρει και σε βρήκε χαλαρή. Και έτσι ήρθε ο χωρισμός με τους 10 ράβδους, εκεί τώρα
είχαμε πρόβλημα. Εκεί ίσως σου άφησε αυτό το άτομο και πώς το λένε, σου άφησε και εμπόδια οικονομικά και δεν μπορούσες να τα απεξέλθεις. Εντάξει, και αυτό είναι ένα πρόβλημα για σένα. Ναι, είχες και οικονομικά προβλήματα και οπότε έπρεπε να δουλέψεις, ίσως έκανες και 3 δουλειές επίσης. Μάλιστα. Τέλος πάντων, το θέμα είναι ότι πήγαινες, έκανες κύκλους γύρω-γύρω από τον εαυτό σου, ενώ μπορεί να είχες εσύ μια περιουσία να σου την έφαγε αυτό το άτομο. Μπορεί να βοηθούσες να κάνουν περιουσία οι άλλοι και να άφηνες τον εαυτό σου απ' έξω. Και γενικά όταν ήρθε ο χωρισμός, εσύ είχες μείνει στον άσο που λέμε, γιατί τα είχες δώσει όλα. Εδώ λοιπόν υπάρχει μια ενέργεια περίεργη, γιατί εδώ ήταν σαν να πλήρωσες και ένα κάρμα, ιδιαίτερα αν ήσουν συνδεδεμένοι με τοξότη ή με άντρα της φωτιάς. Το θέμα λοιπόν είναι ότι είχες πάντα την κακή στάση ζωής πώς το λένε, όχι Παναγία μου, επειδή είμαι βασίλισσα νερού, μόνο το διαβάζω τώρα, κουράστηκα, δηλαδή που σου λέω τα χαρτιά σου, κουράστηκα, δηλαδή υπερβολική πίεση με τον εαυτό σου, να μην αντέχεις άλλο, αλλά εκεί να επιμένεις να βοηθάς. Ένα βάρος το οποίο έπρεπε κάπου να εκτονωθεί. Το θέμα είναι ότι ίσως και εσύ έλεγες ότι όχι, μπορώ να τα καταφέρω. Παράδειγμα, μπορεί κάποιος να σου έκανε κάποια αντίρρηση από την πλευρά αυτού του ανθρώπου, να είχατε κάποια κόντρα και να μην ζητούσες βοήθεια για να λυθεί αυτή η κόντρα και να έλεγες όχι, εγώ θα το καταφέρω, και τελικά επειδή δεν μιλούσες, γιατί αυτό κάνει αυτή η βασίλισσα, να υπήρχε ένα πρόβλημα εδώ. Και γενικότερα δεν ήθελες να έχεις τον έλεγχο όλων των πραγμάτων και έχασες τον έλεγχο όλων των πραγμάτων λόγω της κούρασης. Μάλιστα. Πάμε στη βασίλισσα Πεντάκτηνων. Εδώ τώρα έχουμε μια άλλη ιστορία. Η βασίλισσα Πεντάκτηνων τι κάνει? Αυτή είναι μια άλλη βασίλισσα, η οποία μας λέει το εξής. Αυτή θέλει να τακτοποιήσει τη ζωή της και τι κάνει? Πώς το λένε? Και αυτή έχει μια παθητική στάση, δηλαδή περιμένει από τους άλλους να φτιάξουν τα πράγματα γύρω της, αλλά πώς να σου το εξηγήσω? Τώρα προσπαθώ να σου πω πώς να σου εξηγήσω κάποια πράγματα που πρέπει να καταλάβεις αν είσαι εσύ αυτή. Θα σου το πω αλλιώς. Δεν ξέρω αν είχε συμβεί κάτι, θα σου πω τώρα κάποια ημερομηνία για να σου το πω αλλιώς, όχι τα χαρακτηριστικά σου, αλλά να σου πω αν συμπεριλαμβάνει αυτό το άνοιγμα. Αν συνέβη κάτι μεταξύ 13 Δεκεμβρίου και 9 Ιανουαρίου, σε οποιαδήποτε χρονιά. Αν συνέβη κάτι τέτοιο, είναι δικό σου το άνοιγμα. Επίσης, αυτή η βασίλισσα δεν ασχολείται τώρα, δηλαδή σήμερα σε βλέπω να ασχολείσαι, να μην δίνεις πια σημασία σε αυτά που έγιναν στο παρελθόν και να ασχολείσαι με τα πιο πρακτικά πράγματα στη ζωή σου. Και τώρα επίσης λέει ότι προετοιμάζεις το έδαφος, γιατί πάμε και στη Βασίλισσα Πεντάκτηνων τώρα, από τις 21-22 του μηνός θα πάμε στην Παρθένο. Προετοιμάζεις λοιπόν τώρα, πάμε και στο φθινόπωρο σιγά σιγά, και έτσι είναι αυτή η ενέργεια, προετοιμάζεις το χρόνο, προετοιμάζεις το χώρο για να δεχτείς αυτόν τον άνθρωπο πίσω και θέλεις να τον ευχαριστήσεις πάρα πολύ και ίσως τώρα ασχοληθείς με το σπίτι σου, αυτή τη στιγμή ασχολείσαι με το σπίτι σου και ίσως θα ασχοληθείς ή με το χτίσιμο σπιτιού ή να αγοράσεις σπίτι. Γιατί είσαι πλέον σε μια φάση που δεν θα δεχτείς δεν θα δεχτείς απώλειες στη ζωή σου, ειδικά οικονομικές, δηλαδή αυτά τα 10 ξύφη, 10 ράβδι. Προδοσίες και οικονομικές απώλειες, είσαι σε μια φάση πραγματικά που δεν θέλεις να τις δεχτείς με τίποτα ξανά στη ζωή σου. Και πας και κλείνεις εσύ τώρα όλες τις υποθέσεις σου, τις οικονομικές,
Τα ξεμπερδεύεις λοιπόν τα οικονομικά σου βάρη, τα οποία δεν είναι απαραίτητο να σου είχαν δημιουργηθεί από ένα σύντροφο, μπορεί να σου είχαν δημιουργηθεί από συγγενείς κτλ. Κλείνεις αυτούς τους κύκλους, πώς το λένε, τακτοποιώντας τα όλα αυτά και έχεις πάρει τις αποφάσεις σου και περιμένεις τώρα να έρθει το άτομο αυτό για να δείτε, θα έρθει, δεν θα έρθει, τέλος πάντων περιμένεις να πάρει και το άλλο άτομο τις αποφάσεις, για να ξεκινήσετε ένα μέλλον μαζί με τους τρεις ράβους. Στην ουσία είσαι έτοιμη και περιμένεις να έρθει η πρόοδος στη ζωή σου και δείχνεις πια περισσότερη, ξαναλέω, εμπιστοσύνη στον εαυτό σου, κάτι που το έχεις να το κάνεις πάρα πολύ καιρό. Περιμένεις το άλλο σου μισό λοιπόν, 2 κύπελα, καρκίνος εδώ, τοξότης εδώ. Στη σειρά, ενέργεια νερού πάρα πολύ έντονη, το άλλο σου μισό. Το άλλο σου μισό μπορεί να είναι ηχθείς επίσης και το ζήτημα είναι εδώ ότι ξεκαθαρίσουν τα πάντα μεταξύ σας μέσα από ποια είναι η λέξη κλειδί εδώ, ο σεβασμός. Κάτι που είχε χαθεί στο παρελθόν πάρα πολύ, σαν ούτε εσείς να σεβόσασταν αυτό με αυτά που είπατε, με αυτά που έγιναν, είτε αυτό σε εσάς ή γύρω σας δεν υπήρχε σεβασμός από τους γύρω σας. Μιλάμε, ένας πανικός γινόταν εδώ, με έλλειψη σεβασμού και έτσι είχε διαλυθεί η δύναμή σας σαν ζευγάρι. Το καταλαβαίνεις τώρα πώς το λέω, γιατί εσύ το έζησες κιόλας. Γενικά δεν υπήρχε ένωση, υπήρχε απομάκρυνση και αυτά τα ξέρεις. Σε ενημερώνει εδώ ότι με την Πανσέλινο φυσικά και θα βγουν όλα τα πράγματα στην επιφάνεια. Είχαμε την Πανσέλινο την πάρα πολύ ισχυρή στις 9 του μήνα. Έχουμε ακόμα τις επιδράσεις της, εννοείται. Αυτή η Πανσέλινος είναι θέμα χρόνου, λέει, να τα ξεκαθαρίσει τα πράγματα, να τα ξεμπερδεύσει τα πράγματα, να φύγει ένα βάρος εδώ, κάποιος να πει αλήθειες, κάποιος να τακτοποιήσει, να τα βάλει σε μία σειρά όλα αυτά, τι είναι αλήθεια, τι είναι ψέμα. Για να δούμε τι άλλο λέει. 5 ξύφη δείχνει εδώ επίσης κάποιες φιλίες οι οποίες δεν είναι σωστές. Κάποιοι άνθρωποι προδώσαν εδώ, είτε αρσενικά πρόσωπα είτε θηλυκά, υπήρξαν προδοσίες με τα 5 ξύφη. Είσαι ένα άτομο που έχεις δεχτεί στο παρελθόν πισόπλατες μαχαιριές και παράπλευρες και πισόπλατες και από τα πλευρά και από παντού. Γενικά δείχνει ότι όμως πια ούτε αυτό μπορεί να σε επηρεάσει, χαράσει για σένα, άλλα πράγματα χαράζουν. Ακόμη και η απόφαση να πάρεις να μην είσαι με αυτό το άτομο, σου βάζω και το χειρότερο σενάριο, γιατί είναι θέμα δικό σου αποφάσεων γι' αυτό, δεν σε ενδιαφέρει καθόλου με την έννοια πια ότι έχεις δυναμώσει τόσο πολύ που πας στα καλύτερα, δηλαδή σε περιμένουν πια τα καλύτερα. Δεν μπορείς να γυρίσεις πίσω στα άσχημα πράγματα. Η ζωή σου θα αλλάξει ξαφνικά. Δηλαδή, τόσο πολύ που δεν μπορεί να σε γυρίσει πίσω τίποτα. Κλείνεις όλους τους λάθος κύκλους λοιπόν και σου ξαναλέω, δεν σε νοιάζει γιατί έχεις βάλει τόσους στόχους μπροστά σου, τόσους στόχους που δεν θα πετύχεις το ένα, θα πετύχεις το άλλο. Αν και σε βλέπω τώρα πια ότι ό,τι και να πιάσεις τα χέρια σου, ό,τι καταπιαστείς, θα πετύχει, γιατί είπαμε ότι είσαι μια βασίλισσα που ό,τι και να σκεφτεί, όποια ιδέα και να σκεφτεί, θα το καταφέρει. Μην την υποτιμάς καθόλου τη βασίλισσα του νερού. Γιατί έχει, ναι μεν όταν είναι σε αρνητική θέση, δηλαδή όταν είναι ευάλωτη μπορεί να την καταστρέψει οποιοσδήποτε, αλλά όταν είναι στην δυναμική της θέση μπορεί να κάνει το οτιδήποτε, το μεγαλύτερο όνειρο της πραγματικότητα. Γιατί αυτή η βασίλισσα, σε αυτή τη βασίλισσα γίνονται θαύματα, γιατί έχει βαθιά καλοσύνη. Και μπορεί αυτή η βασίλισσα να δει στην κυριολεξία θαύματα στη ζωή της. Και αυτή τη στιγμή είσαι κοντά σε τέτοια πράγματα, γιατί έχεις πληρώσει πολύ δύσκολο κάρμα, πάρα πολύ δύσκολο κάρμα με την κάρτα αυτή και έχεις μεταμορφωθεί, έχεις αλλάξει. Και έχεις πια έναν, όχι φοβισμένο υπότι, έχεις το φύλακα άγγελό σου πια. Έχει μεταμορφωθεί αυτός ο υπότης, ο φοβισμένος, σαν φύλακας άγγελό σου και ό,τι και να προσπαθήσει να σου κάνει οποιοσδήποτε γυρίζει πίσω. Δεν το λέω καθόλου με κάτι να υπονοήσω, είναι ξεκάθαρο, γυρίζει πίσω. Όποιος θέλει να σου κάνει κάτι κακό. Οπότε ας το σκεφτεί αυτός που θέλει να κάνει κάτι κακό. Παρακάτω, ακόλουθος νερού.
αυτό το άτομο όπου και να είναι λέει ότι ανήκει η καρδιά του σε σένα. Ειδικά αν υπήρχαν δύο βασίλισσες εδώ, δηλαδή υπήρχαν δύο ερωτικά πρόσωπα, η καρδιά του πάντα ανήκε σε εσένα. Μπορεί άλλα πράγματα να έκανε με το άλλο πρόσωπο, αλλά το σημαντικό κομμάτι είναι η καρδιά. Τώρα κάτι άλλο που λέει εδώ, μπορεί το άλλο πρόσωπο να είχε κάποια ζητήματα με χρήματα εδώ, και να έχουμε, βλέπεις, πεντάκτηνα, να ήθελε χρήματα και η προδοσία να έγινε πάνω σε αυτό, αυτό το άτομο θα πληρώσει πραγματικά δύσκολα. Μπορεί να κέρδισε σε κάποια σημεία, αλλά η επιστροφή θα είναι 5 ξύφοι επί 10. Αυτό που έπαθες εσύ επί 10. Σε σχέση με αυτό που έγινε, ειδικά αν χρησιμοποίησε πανσέλινο για να διαβάσει κάτι, αυτή η βασίλισσα, ο φύλακας άγγελός σου την κοιτάζει και τα στέλνει πίσω ό,τι έκανε, γιατί επηρέασε μία καρμική σχέση, είτε το ήξερε είτε όχι. Όποιος επηρεάζει κάτι καρμικό, εάν το επηρεάσει αρνητικά θα λάβει αρνητική ενέργεια. Αν το επηρεάσει θετικά θα λάβει θετική ενέργεια. Και η τελική σου ενέργεια είναι 9 πεντάκτηνα, δηλαδή μία εκπαίδευση που έκανες στον εαυτό σου για να δικαιωθείς. Εδώ εκπαιδεύτηκες πραγματικά για να έρθει μια δικαίωση στη ζωή σου. Δεν ξέρω αν είσαι ζώδιο ζυγού, όπως και να έχει, δεν ξέρω επίσης αν έχεις διαζύγιο επάνω σου. Το θέμα είναι ότι δικαιώνεσαι στο μέλλον και πας και οικονομικά πας σφαίρα, δηλαδή εδώ μπορεί να πέρασες ένα κομμάτι, να έκανες μια εκπαίδευση όλο αυτό το χρονικό διάστημα για να μάθεις κάτι και να πας τρέχοντας σε κάτι καινούριο, να αλλάξεις τα επαγγελματικά σου ή να κάνεις κάτι, μια δεύτερη εργασία η οποία θα σου φέρει απολαβές, ειδικά ό,τι έχει να κάνει με σπίτι, γη, ομορφιά. Το θέμα είναι ότι το 10 ξυφών πέφτει, αν είναι αυτή η βασίλισσα ο εχθρός σου, πέφτει επάνω της το 10 ξυφών και πέφτει ανάμεσα σε 10 ξύφη και 5 ξύφη. Δηλαδή θα προδοθεί από τους ίδιους αυτούς που πίστευε ότι είναι φίλοι. Αυτή η κυρία, το τρίτο πρόσωπο εννοώ, θα μπαίνει ανάμεσα σε προδοσίες με τον χειρότερο τρόπο, ανάμεσα από τους γνωστούς, άγνωστους, ανθρώπους που είχε στο περιβάλλον της και σου έκανα ζημιά. Και εσύ βγαίνεις ανάμεσα στους 8 ράβδους και τα 2 κύπελα, που ξαφνικά αλλάζει η ροή και έρχεται η αγάπη πίσω σε εσένα, 2 κύπελα, το άλλο σου μισό δηλαδή, καθαρό, γιατί θυμίσου ότι αυτός ο άνθρωπος στο παρελθόν, να δει στα μάτια του, δεν έβλεπε τίποτα μπροστά του, την τύφλα του, γιατί δεν ήξερε τι είναι όλα αυτά που συζητάμε εμείς. Άρα λοιπόν όλο αυτό έγινε προς εκπαίδευση σας ολονών. Όλοι πήρατε μαθήματα εδώ, όλοι. Δεν έμεινε κανένας χωρίς μάθημα. Προσέξτε καλά, γιατί εδώ τώρα με το άρμα στο μέλλον, οι 3 ράβδοι μας μιλούν για το μέλλον, πάμε για τα 9 πεντάκτηνα, πάμε για μία ολοκλήρωση σιγά σιγά, μία κατάσταση που θα σου φέρει, θα σε πάει εκεί που αξίζεις ρε παιδί μου, αυτό ό,τι έχεις κάνει, θα σε πάει εκεί που αξίζεις. Έχοντας σου οικονομική ανεξαρτησία, προσπάθειες στην αγάπη που θα αποδώσουν, αν έχεις κάνει προσπάθειες, και βασικά θα νιώσεις εσύ καλά με εσένα, ότι δεν ευθύνεσαι για τίποτα, δεν έχεις κάνει τίποτα και γενικότερα έχεις κάνει στον εαυτό σου κακό, οπότε θα δικαιωθείς απέναντι στον εαυτό σου στην ουσία, ότι θα συγχωρέσεις τον ίδιο σου τον εαυτό που κατέστρεψε ένα κομμάτι του και έχασες πολύ χρόνο στη ζωή σου. Έτσι γίνεται όμως, τώρα θα τον πάρεις πίσω αυτό το χρόνο, απλά θα κινηθούν τα πράγματα γρήγορα μετά από μια πολύ μεγάλη χρονική περίοδο στασιμότητας. Τώρα τα πράγματα μπαίνουν σε μια σειρά, γιατί κάποιοι προσπάθησαν να σταματήσουν το όνειρό σου. Είτε ενεργειακά προσπάθησαν να το σταματήσουν, είτε πρακτικά με λόγια, με ίντριγκες κτλ. Με όποιον τρόπο και να το σταμάτησαν, το κατάφεραν για λίγο, σου βάλανε εμπόδια, τα οποία για κάποιο χρονικό διάστημα δεν μπορούσες να διαχειριστείς, αλλά πήρες δυνάμεις, ανέπτυξες δυνάμεις, κατάλαβες για όσους εδώ τι είναι το κάρμα, πώς αλλάζουν οι κύκλοι και τα λοιπά και άρχισες να κάνεις όνειρα για το μέλλον και στόχους. Και εγώ εύχομαι όλα να γίνουν πραγματικότητα.
Κοίταξε, ζώδιο νερού, καρκίνο, σκορπιό, ιχθύ, ταύρο, παρθένο, εγώ καιρό, όλοι έχουμε στο χάρτη μας. Μπορείς να δεις πού τα έχεις αυτά και να γκουγκλάρεις, να γράψεις την ερμηνεία για να καταλάβεις πού πληγώθηκες, πόσο πληγώθηκες και ποια ήταν η αιτία η ουσιαστική, γιατί κάθε περίπτωση είπαμε ότι είναι μοναδική. Και εγώ θα σε ευχαριστήσω ακόμη μία φορά που είδες ένα δικό μου βίντεο, σε ευχαριστώ θερμά. Αν σου άρεσε, κάνε ένα like, γράψε ένα σχόλιο. Άμα γράψει σχόλιο, είπαμε, πάτησε λίγο αριστερά στο hype και πάτησε πάνω στη λέξη hype για να δώσεις πόντους στο βίντεο. Σε ευχαριστώ γι' αυτό. Αν θέλεις, κάνε εγγραφή στο κανάλι και πάτησε το κουδουνάκι στο σημείο που λέει για όλες τις ειδοποιήσεις και όταν ανεβαίνει ένα βίντεο για σένα, δηλαδή κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή σε 9, θα ανέβει ένα βίντεο να έρθει ειδοποίηση γι' αυτό. Αν θέλεις επίσης, ακολούθησε με στο Instagram τα Romania κάτω Παύλα Destiny για κάρτα και συμβουλή ημέρα, στο Facebook τα Romania Destiny, σελίδα με το ίδιο όνομα, στο TikTok με το ίδιο όνομα, εκεί κάνουμε και κανένα 2 βιντεάκια ακόμα. Το τα Romania Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 κάνουμε παρεούλα, ένα 2ωρο live παρέα. Και στο ίδιο θα σου πω να κάνεις και στο Romania. Να κάνεις το σχολιασμό σου, να κάνεις τις εγγραφές σου, να κάνεις το hype σου. Και εγώ εύχομαι να πάνε όλα καλά στη ζωή σου, να γίνουν όλα τα όνειρά σου πραγματικότητα, αλλά το άρμα να θυμάσαι ότι είναι οι στόχοι και όταν έχω στόχο και καθαρό μυαλό, όλα τα πετυχαίνω. Να θυμάσαι ότι δεν έχεις κανέναν εχθρό, εχθρός είμαστε εμείς του εαυτού μας, μην δίνοντας αξία στον ίδιο μας τον εαυτό και δίνοντας αξία σε άλλους γύρω-γύρω. Όσο δίνεις αξία σε άλλους γύρω-γύρω και όχι στον εαυτό σου, θα κερδίζουν οι άλλοι. Όσο εσένα το μυαλό σου είναι καθαρό και έχεις τους στόχους, όνειρα και όραμα, δεν έχεις να φοβάσαι τίποτα. Να είσαι καλά.